ταξίδια σε όλο τον κόσμο, 26 αθλήματα, το χρυσό μαντίο, η μαγική πέτρα. Ζήστε ατελείωτες περιπέτειες με τον Ζιντού και τους φίλους του. Ο Ζιντού είναι ένα χαριτωμένο, άτακτο αγοράκι που ταξιδεύει μαζί σας σε διάφορες χώρες της γης. Απολαύστε διάσημα μνημεία του κόσμου, κερδίστε μαγικές πέτρες, επισκεφτείτε τη χρυσή πόλη Ζενάδου και αποκτήστε τη δύναμη του μαντίου. Μια ομάδα λαγού εγκαταλείπει τις φωλιές της για να μείνει σε ένα καλύτερο μέρος. Πώς θα οδηγηθούν οι λαγοί στη γη της επαγγελίας? Από ένα όραμα. Ταξιδέψτε μαζί τους και ζήστε τις περιπέτειές τους μέχρι να ανακαλύψουν τον τελικό τους προορισμό, το Watership Down. Δεν θα πιστέψεις τι κρύβεται εκεί κάτω. Μια μυστική κρύψη στο δωμάτιο του Ράσελ. Ακολούθησέ τον σε ένα μαγικό, παράξενο κόσμο με περίεργους χαρακτήρες, όπου ο Ράσελ γίνεται βασιλιάς.